Δήμο Τρικαίων σε μια κατηδίαν συνάντηση που είχαμε πριν από κάποιο καιρό με τον κύριο Οδυσσέα Ράπτη, όταν μας εξήγησε ότι, ξέρετε, ο Δήμος προτίθεται την περίοδο των εορτών να προχωρήσει στην δημιουργία αυτού του θεματικού εγχειρήματος, του είχαμε εκφράσει τις επιφυλάξεις μας ως προς το οικονομικό σκέλος του όλου εγχειρήματος, με δεδομένο την άσχημη οικονομική συγκυρία τόσο του Δήμου όσο και γενικότερα της χώρας. Του είχαμε πει ότι πώς είναι δυνατόν να κάνουμε τέτοιες εκδηλώσεις πολυδάπανες όταν είναι γνωστό σε όλους ο Δήμος αντιμετωπίζει πρόβλημα, όταν υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι έχουν φύγει κοντά στον ένα χρόνο τώρα και είναι απλήρωτοι, όταν υπάρχουν απλήρωτοι προμηθευτές κτλ. Ο κύριος Ράπτης μας καθησύχασε σε αυτό το σημείο και μας είπε ότι παιδιά, θα υπάρξουν, ευελπιστούμε μάλλον, όλο το οικονομικό κόστος που θα προκύψει να καλυφθεί από χορηγίες κάποιων μεγάλων εταιριών πανελλαδικής εμβέλειας και να συμβάλλουν σε αυτό και η τοπική αγορά, οι τοπικοί επιχειρηματίες και τα καταστήματα. Συμφωνήσαμε πάνω σε αυτό ότι είναι το event και επειδή θα δημιουργηθούν θέσεις εργασίας όπως παρκαδόροι, ξεναγοί, πολιτές, κατασκευαστές, διάφοροι κτλ. Να καλυφθούν ή δυνατόν οι θέσεις από τους συμβασιούχους. Και έτσι πάνω σε αυτό το κλίμα συνεργασίας και έτσι, την πρόταση του κυρίου Ράπτη, αφού την δεχτήκαμε κι εμείς, είπαμε ότι θα είμαστε μαζί, καλοδεχούμενες είναι τέτοιες εκδηλώσεις για την πόλη κτλ. Γιατί το όφελος είναι πολλαπλό για όλο τον κόσμο. Η ουσία μας σήμερα εδώ διασφαλίζει και σηματοδοτεί την πλήρη διαφάνεια στις προσλήψεις όσον αφορά την κάλυψη των θέσεων που θα χρειαστούν σαν προσωπικό στο μέλλον των εξωτικών. Είμαστε διατεθειμένοι να βοηθήσουμε, αρκεί να υπάρξει δημοσίως και η δέσμευση από τον παρόντα εδώ Δήμαρχο Τρικαίων ότι όσες θέσεις εργασίας χρειαστούν θα καλυφθούν αποκλειστικά και μόνο από τους πρώην συμβασιούχους του Δήμου Τρικαίων.